Γιάννης Ρίτσος Ρωμιοσύνη Εκδόσεις Κέδρος Διαβάζει ο Δημήτρης Φιλελές Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δε βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Ετούτο το τοπίο είναι σκληρό σαν τη σιωπή, σφίγγει στον κόρφο του τα πυρωμένα του λιθάρια, σφίγγει το φως τις ορφανές ελιές του και τα μπέλια του, σφίγγει τα δόντια, δεν υπάρχει νερό, μονάχα φως, ο δρόμος χάνεται στο φως και ο ίσκιος της μάντρα είναι σίδερο. Μαρμάρωσαν τα δέντρα, τα ποτάμια και οι φωνές μες στον ασβέστη του ήλιου. Η ρίζα σκοντάφτει στο μάρμαρο, τα σκονισμένα σκίνα, το μουλάρι και ο βράχος. Λαχανιάζουν, δεν υπάρχει νερό, όλοι διψάνε χρόνια τώρα. Όλοι μας άνε μια μπουκιά ουρανό πάνω από την πίκρα τους. Τα μάτια τους είναι κόκκινα από την αγρύπνια. Μια βαθιά χαρακιά σφινωμένη ανάμεσα στα φρύδια τους, σαν ένα κυπαρίσι ανάμεσα σε δυο βουνά το λιόγερμα. Το χέρι τους είναι κολλημένο στον τουφέκι. Το τουφέκι είναι συνέχεια του χεριού τους. Το χέρι τους είναι συνέχεια της ψυχής τους. Έχουν στα χείλια τους απάνου το θυμό και έχουν τον καημό βαθιά βαθιά στα μάτια τους σαν ένα αστέρι σε μια γούβα αλάτι. Όταν σφίγγουν το χέρι ο ήλιος είναι βέβαιος για τον κόσμο. Όταν χαμογελάνε ένα μικρό χελιδόνι φεύγει μέσα από τα άγρια γένια τους. Όταν κοιμούνται, δώδεκα άστρα πέφτουν από τις άδειες τσέπες τους. Όταν σκοτώνονται, η ζωή τραβάει την ανηφόρα με σημαίες και με τα μπουρλα. Τόσα χρόνια όλοι πεινάνε, όλοι διψάνε, όλοι σκοτώνονται, πολιορκημένοι από στεριά και θάλασσα. Έφαγε η κάψα τα χωράφια τους και η αρμύρα τα σπίτια τους. Ο αγέρας έριξε τις πόρτες τους και τις λίγες πασχαλιές της πλατείας. Από τις τρύπες του πανοφοριού τους μπαινοβγαίνει ο θάνατος. Η γλώσσα τους είναι στη φύσαν το κυπαρισόμηλο. Πέθαναν τα σκυλιά τους τυλιγμένα στον ίσκιο τους. Η βροχή χτυπάει στα κόκαλά τους. Πάνω στα καραούλια πετρωμένοι, καπνίζουν τη σβουνιά και τη νύχτα βιγλίζοντας το μανιασμένο πέλαγο όπου βούλιαξε το σπασμένο κατάρτι του φεγγαριού. Το ψωμί σώθηκε, τα βόλια σώθηκαν, τώρα γεμίζουν τα κανόνια τους μόνο με την καρδιά τους. Τόσα χρόνια, πολιορκημένοι από στεριά και θάλασσα, όλοι πεινάνε, όλοι σκοτώνονται και κανένας δεν πέθανε. Πάνω στα καραούλια λάμπουνε τα μάτια τους, μια μεγάλη σημαία, μια μεγάλη φωτιά κατακόκκινη και κάθε αυγή χιλιάδες περιστέρια φεύγουν από τα χέρια τους για τις τέσσερις πόρτες του ορίζοντα. Κάθε που βραδιάζει με το θυμάρι τσουρουφλισμένο στον κόρφο της πέτρας είναι μια σταγόνα νερού που σκάβει από παλιά τη σιωπή ως το μεδούλι. Είναι μια καμπάνα κρεμασμένη στο γεροπλάτανο που φωνάζει τα χρόνια. Σπίθες λαγοκιμούνται. Με χόβολη της ερημιάς κι στέγες συλλογιούνται το μαλαματένιο χνούδι στο πάνω χείλη του Αλονάρι, κίτρινο χνούδι σαν τη φούντα του καλαμποκιού καπνισμένο από τον καημό της δύσης. Η Παναγιά πλαγιάζει στις μυρτιές με τη φαρδιά της φούστα λεκιασμένη απ' τα σταφύλια, στο δρόμο κλαίει ένα παιδί και του αποκρίνεται από τον κάμπο η προβατίνα που έχει τα παιδιά της. Ίσκιος στη βρύση, παγωμένο το βαρέλι, η κόρη του πεταλωτή με μουσκεμένα πόδια, απάνω στο τραπέζι το ψωμί κι η ελιά, μες στην κλιματαριά ο λίχνος του αποσπερίτη, και εκεί ψηλά, γυρίζοντας τη σούβλα του, εβοδάει ο γαλαξίας καμένο ξύγκι, σκόρδο και πιπέρι. Α, τι μία αστέρι ακόμα θα χρειαστεί, για να κεντήσουν οι πευκοβελώνες απάνω στην καψαλισμένη μάντρα του καλοκαιριού, κι αυτό θα περάσει. Πόσο θα στύψει ακόμα η μάνα την καρδιά της, πάνω από τα εφτά σφαγμένα παλικάρια της, ώσπου να βρει το φως το δρόμο του, στην ανηφόρα της ψυχής της. Τούτο το κόκαλο που βγαίνει από τη γης μετράει οριά οριά τη γης και τις κόρδες του λαγού του και το λαγού το το βιολίο στο χάραμα καημό καημό το λέν στα δυοσμαρίνια και στους πέφκους και ντυντινίζουν στα καράβια τα σκοινιά σαλίρες και ο ναύτης πίνει πικροθάλασσα στην κούπα του Οδυσσέα. Α, ποιος θα φράξει τότε στην πασιά και ποιο σπαθί θα κόψει το κουράγιο και ποιο κλειδί θα σου κλειδώσει την καρδιά που με τα δυο θυρόφυλά της διάπλατα κοιτάει του Θεού τα στροπερίχητα περβόλια. Ώρα μεγάλη σαν τα Σαββατόβραδα του Μάη στην ναυτική ταβέρνα. Νύχτα μεγάλη, σαν τα ψής του γανοτζή τον τοίχο. Μεγάλο το τραγούδι, σαν ψωμί στους φουγγαρά το δείπνο. Και να πουροβολάει τα τρόχαλα το κριτικό φεγγάρι. Γκάπ, γκάπ, με είκοσι αράδες προκαδούρα στα στιβάλια του. Και νάτι αυτοί που ανεβοκατεβαίνουνε τη σκάλα του αναπλιού, γεμίζοντας την πίπα τους χοντροκομμένα φύλλα από σκοτάδι, με το μουστάκι τους θυμάρι ρουμελιώτικο πασπαλισμένο αστέρι, και με το δόντι τους πευκόριζα, στου Αιγαίου το βράχο και το αλάτι. Μπήκαν στα σίδερα και στη φωτιά, κουβέντιασαν με τα λιθάρια, κεράσανε ράσα το θάνατο στο κάφκαλο του παπούλι τους. Σταλόνια τα ίδια αντάμωσαν το διγενή και στρώθηκαν στο δείπνο κόβοντας τον καημό στα δυο, έτσι που κόβανε στο γόνατο το κρυθαρένιο τους καρβέλι. Έλα κυρά με τα αρμυρά ματόκλαδα, με φλωροκαπνισμένο χέρι από την έγνοια του φτωχού και από τα πολλά τα χρόνια η αγάπη σε προσμένει μες στα σκίνα, Μες στη σπηλιά του ο γλάρος σου κρεμάει το μαύρο κόνισμά σου και ο πικραμένος αχινιός σου ασπάζεται το νύχι του ποδιού σου. Μέσα στη μαύρη ρόγα του αμπελιού κοχλάζει ο μουστος κατακόκκινος, κοχλάζει το ροδάμι στον καμένο πρίνο. Μέσα στο χώμα η ρίζα του νεκρού Ζητάει νερό για να την άξει ελάτη Κι η μάνα κάτω απ' τη ρητίδα της Κρατάει γερά μαχαίρι Έλα κυρά που τα χρυσά κλωσά σαυγά του κεραυνού Πότε μια μέρα θαλασσιά Θα βγάλεις το τσεμπέρι και θα πάρεις πάλι τάρματα Να σε χτυπήσει κατά κούτελα μαγιάτικο χαλάζι Να σπάσει ο ήλιος στην ατλατζαδένια σου ποδιά, να τον μοιράσεις μόνοι σου σπυρί σπυρί στα δώδεκα ορφανά σου, να λάμψει ολόγυρα ο γυαλός, Ως λάμπει η κόψη του σπαθιού και τα πρηλιού το χιόνι, και να βγει στα χαλίκια ο καβουρας για να λιαστεί και να σταυρώσει τις δαγκάνες του. Δω πέρα, ο ουρανός δε λιγοστεύει ούτε στιγμή το λάδι του ματιού μα. Δω πέρα ο ήλιος, παίρνει πάνω του το μισό βάρος της πέτρας που σηκώνουμε στη ράχη. Σπάνε τα κεραμίδια δίχως αχ, κάτω από το γόνα του μεσημεριού. Οι άνθρωποι πάν μπροστά από τον ίσκιο τους, σαν τα δελφίνια μπρος από τα σκιαθήτικα καΐκια. Ύστερα ο ίσκιος τους γίνεται ένας αητός που βάφει τις φτερούγες του στο λιόγερμα και πιο ύστερα κουρνιάζει στο κεφάλι τους και συλλογέται τ' άστρα όταν αυτοί πλαγιάζουνε στο λιακοτό με τη μαύρη σταφίδα. Δω πέρα η κάθε πόρτα έχει πελεκυμένο ένα όνομα κάπου από τρεις χιλιάδες τόσα χρόνια. Κάθε λιθάρι έχει ζωγραφισμένον έναν Άγιο, μάγρια μάτια και μαλλιά σκηνένια κάθε άντρα έχει στο ζερβί του χέρι χαραγμένη βελονιά τη βελονιά μια κόκκινη γοργόνα. Κάθε κοπέλα έχει μια φούχτα αλατισμένο φως κάτω από τη φούστα της και τα παιδιά έχουν πεντέξει στα βρουλάκια πίκρα πάνω στην καρδιά τους σαν τα χνάρια από το βήμα των γλάρων στην αμούδια το απόγευμα. Δεν χρειάζεται να θυμηθείς, το ξέρουμε, όλα τα μονοπάτια βγάζουνε στα ψηλαλόνια, ο αγέρας είναι αψίσκη πάνω. Όταν ξεφτάει απόμακρα η μινοική τυχογραφία της δύσης και σβήνει η πυρκαγιά στον αχαιρόνα της Ακρογιαλιάς, ανηφορίζουν ως εδώ οι γριές από τα σκαμμένα στο βράχος καλοπάτια κάθονται στη μεγάλη πέτρα, γνέθοντας με τα μάτια τη θάλασσα. Κάθονται και μετράν τα στέρια, ως να μετράνε τα προγονικά ασημένια τους κουταλοπύρουνα, και αργά κατηφοράνε να ταγίσουνε τα εγγόνια τους με το μεσολογγίτικο μπαρούτι. Ναι, αλήθεια, ο ελκόμενος έχει δυο χέρια τόσο λυπημένα μέσα στη θηλιά τους, όμως το φρύδι του σαλεύει σαν το βράχο που όλο πάει να ξεκολλήσει απάνω από το πικρό του μάτι. Από βαθιά ανεβαίνει αυτό το κύμα που δεν ξέρει παρακάλια. Από ψηλά κυλάει αυτός ο αγέρας με ρετσίνη φλέβα και πλεμόνια λησφακιά. Αχ να φυσήξει μια, να πάρεις βάρνα τις πορτοκαλιές της θύμησης. Αχ να φυσήξει δυο, να βγάλει σπίθα η σιδερένια πέτρα σαν καψούλι. Αχ να φυσήξει τρεις και να τρελάνει τα στη λιάκουρα. Να δώσει μια με τη γροθιά του, να τεινάξει την τυράγνια στον αγέρα. Και να τραβήξει της αρκούδας νύχτα στο χαλκά, να μας χορέψει τσάμικο κατά μεσή στην τάπια. Και ντεφι το φεγγάρι να χτυπάει που να γεμίσουν τα νησιώτικα μπαλκόνια, αγουροξυπνημένο πεδολόι και σουλιώτισες μανάδες. Ένας μαντατοφόρος φτάνει από τη μεγάλη λαγκαδιά κάθε πρωινό. Στο πρόσωπό του λάμπει ο υδρωμένος ήλιος. Κάτω από τη μασκάλη του κρατάει σφιχτά τη ρομιοσύνη, όπως κρατάει ο εργάτης την τραγιάσκα του μέσα στην εκκλησιά. Ήρθε η ώρα λέει να είστε έτοιμοι κάθε ώρα είναι η δικιά μας ώρα. Τράβηξαν ολόησια στην αυγή με την ακαταδεξιά του ανθρώπου που πεινάει μέσα στα σάλευτα μάτια τους είχε πήξει ένα άστρο στον ώμο τους κουβάλαγαν το λαβωμένο καλοκαίρι. Από δω πέρασε ο στρατός με τα φλάμπουρα κατάσαρκα, με το πείσμα δαγκωμένο στα δόντια τους σαν άγουρο γκόρτσι, με τον άμο του φεγγαριού με στις χοντρές αρβίλες τους και με την καρβουνόσκονη της νύχτας κολλημένη μέσα στα ρουθούνια και στα αυτιά τους. Δέντρο το δέντρο, πέτρα πέτρα πέρασαν τον κόσμο, μαγκάθια προς κεφάλι πέρασαν τον ύπνο φέρναν τη ζωή στα δυο στεγνά τους χέρια σαν ποτάμι. Σε κάθε βήμα κέρδιζαν μια οριά ουρανό για να τον δώσουν. Πάνω στα καραούλια πέτρωναν σαν τα καψαλισμένα δέντρα κι όταν χορεύαν στην πλατεία μέσα στα σπίτια τρέμαν τα ταβάνια και κουδουνίζανε τα γυαλικά στα ράφια. Α, τι τραγούδι τράνταξε τα κορφοβούνια. Ανάμεσα στα γόνατά τους κράταγαν το σκουτέλι του φεγγαριού και διπνούσαν και σπάγαν το αχ μέσα στα φιλοκάρδια τους σαν άσπαγαν μια ψήρα ανάμεσα στα δυο χοντρά τους νύχια. Ποιος θα σου φέρει τώρα το ζεστό καρβέλι με στη νύχτα να ταΐσεις τα όνειρα. Ποιος θα σταθεί στον ίσκιο της ελιάς, παρέα με τον τζιτζίκι, μισοπάσει το τον τζιτζίκι. Τώρα που ο ασβέστης του μεσημεριού βάφει τη μάντρα ολόγυρα του ορίζοντα, σβήνοντας τα μεγάλα αντρίκια ονόματά τους. Το χώμα τούτο που μοσκοβολούσε τα χαράματα, το χώμα που ήταν δικό τους και δικό μας, αίμα τους, πώς μύριζε το χώμα. Και τώρα πώς κλειδώσανε την πόρτα του στα μπέλια μας, πώς λίγνεψε το φως στις στέγες και στα δέντρα. Ποιος να το πει πώς βρίσκονται οι μισοί κάτω από το χώμα κι άλλοι μισοί στα σίδερα. Με τόσα φύλλα να σου γνέφει ο ήλιος καλημέρα, με τόσα φλάμπουρα να λάμπει ο ουρανός και τούτη μες στα σίδερα και εκείνη μες στο χώμα. Σώπα, όπου να είναι θα σημάνουν οι καμπάνες Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Κάτω από το χώμα με στα σταυρωμένα χέρια τους κρατάνε της καμπάνας το σκηνή Προσμένουνε την ώρα. Δεν κοιμούνται. Δεν πεθαίνουν. Προσμένουν να σημάνουν την ανάσταση. Τούτο το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Δεν μπορεί κανείς να μας το πάρει. Κάτσανε κάτω από τις ελιές το απόμεσήμερο, κοσκινίζοντας το σταχτή φως με τα χοντρά τους δάχτυλα. Βγάλανε τις μπαλάσκες τους και λογάριαζαν πόσος μόχτος χώρεσε στο μονοπάτι της νύχτας, πόση πίκρα στον κόμπο της αγριομολόχας, πόσο κουράγιο με στα μάτια του ξυπόλυτου παιδιού που κράταε τη σημαία. Είχε μείνει πάρορα στον κάμπο το στερνό χελιδόνι. Ζυγιαζόταν στον αέρα, σαν μια μαύρη λουρίδα, στο μανίκι του φθινόπορου. Τίποτα άλλο δεν έμενε. Μονάχα κάπνιζαν ακόμα τα καμένα σπίτια. Οι άλλοι μας άφησαν από καιρό κάτω από τις πέτρες με το σκισμένο τους πουκάμισο και με τον όρκο τους γραμμένο στην πεσμένη πόρτα. Δεν έκλαψε κανένας. Δεν είχαμε καιρό. Μόνο που η σιγαλιά μεγάλωνε πολύ κι ήταν το φως συγκυρισμένο κάτω στο γυαλό σαν τον οικοκυριό της σκοτωμένης. Τι θα γίνουν τώρα όταν θαρθει η βροχή με στο χώμα με τα σάπια πλατανόφυλλα, τι θα γίνουν όταν ο ήλιος στεγνώσει στο χράμι της συγνεφιάς σαν σπασμένος κοριό στο χωριάτικο κρεβάτι, όταν σταθεί στην καμινάδα του απόβραδου μπαλσαμωμένο το λελέκι του χιονιού. Ρίχνουνε αλάτι οι γριές μανάδες στη φωτιά, ρίχνουνε χώμα στα μαλλιά τους, ξερίζωσαν τα μπέλια της μονοβασιάς, μη και γλυκάνει μαύρη ρόγα των οχτρών το στόμα. Βάλαν σε ένα σακούλι των παππούδων του στα κόκαλα, μαζί με τα μαχαιροπύρουνα, και τριγυρνάνε έξω από τα τείχη της πατρίδας τους, ψάχνοντας τόπο να ριζώσουνε στη νύχτα. Θα είναι δύσκολο τώρα να βρούμε μια γλώσσα πιο της κερασιάς, λιγότερο δυνατή, λιγότερο πέτρινοι. Τα χέρια εκείνα που απομείναν στα χωράφια ή απάνω στα βουνά ή κάτω από τη θάλασσα δεν ξεχνάνε, ποτέ δεν ξεχνάνε. Θα είναι δύσκολο να ξεχάσουμε τα χέρια τους. Θα είναι δύσκολο τα χέρια που βγάλαν κάλους στη σκανδάλι να ρωτήσουνε μια μαργαρίτα, να πούνε ευχαριστώ πάνω στο γόνατό τους πάνω στο βιβλίο ή με στο μπούστο της αστροφεγιάς. Θα χρειαστεί καιρός και πρέπει να μιλήσουμε, ώσπου να βρουν το ψωμί τους και το δίκιο τους. Δυο κουπιά καρφωμένα στον άμμο τα χαράματα με τη φουρτούνα. Πού είναι η βάρκα, ένα αλέτρι μπηγμένο στο χώμα και ο αγέρας να φυσάει, καμένο το χώμα. Πού είναι ο ζευγολάτης, Στάχτη η ελιά τα μπέλι και το σπίτι, βραδιά σπαγκοραμένη με τα στέρια της, με στο τσουράπι. Δάφνη ξερή και ρίγανη, στο μεσοντούλαπο του τείχου. Δεν τα η φωτιά. Καπνισμένο τσουκάλι στο τζάκι, και κοχλάζει μόνο του το νερό στο κλειδωμένο σπίτι. Δεν προφτάσανε να φάνε. απάνου στο καμένο τους πορτόφυλλο, οι φλέβες του δάσους. Τρέχει το αίμα μες στις φλέβες. Και να το βήμα γνώριμο. Ποιος είναι. Γνώριμο βήμα. Με τις πρόκες τον ανήφορο. Το σύρσιμο της ρίζας μες στην πέτρα. Κάποιος έρχεται. Το σύνθημα. Το παρασύνθημα. Αδελφός. Καλησπέρα. Θα βρει λοιπόν το φως τα δέντρα του θα βρει το δέντρο τον καρπό του. Του σκοτωμένου το παγούρι έχει νερό και φως ακόμα. Καλησπέρα, αδερφέ μου, καλησπέρα. Στην ξύλινη παράγκα της πουλάει μπαχαρικά και ντεμισέδες η γριά δύση. Κανείς δεν αγοράζει. Τράβηξαν ψηλά. Δύσκολο πια να χαμηλώσουν. Δύσκολο και να πουν τον πόη τους. Μέσα στο όπου που δείπνησαν μια νυχτιά τα παλικάρια μένουνε τα λιοκούκουτσα και το αίμα το ξερό του φεγγαριού και ο δεκαπεντασύλαβος απ' τα άρματά τους. Μένουν ολόγυρα τα κυπαρίσια και ο δαφνόνας. Την άλλη μέρα τα σπουργίτια φάγανε τα ψίχουλα της κουραμάνας τους. Τα παιδιά φτιάξανε παιχνίδια με τα σπίρτα τους που άναψαν τα τσιγάρα τους και τα γκάθια των άστρων. Κι η πέτρα όπου κάθισαν κάτω από τις ελιές το απόμεσήμερο, μεσήμερο στη θάλασσα αύριο θα γίνει ασβέστη στο καμίνι. Μεθαύριο θα σβεστώσουμε τα σπίτια μας και το πεζούλι της Αγιασωτήρας. Αντιμεθαύριο θα φυτέψουμε το σπόρο εκεί που αποκοιμήθηκαν και ένα μπουμπούκι της ροδιάς θα σκάσει πρώτο γέλιο του μωρού στον κόρφο της λιακάδας. Κι ύστερα πια θα κάτσουμε κι χάμου να διαβάσουμε όλη την καρδιά τους, σαν να διαβάζουμε από την αρχή την ιστορία του κόσμου. Έτσι, με τον ήλιο κατάστηθα στο πέλαγο που ασβεστώνει την αντικρινή πλαγιά της μέρας, λογαριάζεται διπλά και τρίδιπλα το μαντάλωμα και το βάσανο της δίψας. Λογαριάζεται απ' την αρχή η παλιά λαβωματιά κι η καρδιά ξεροψύνεται στην κάψα σαν τα βατικιώτικα κρεμμύδια μπρο στι πόρτες. Όσο πάνε, τα χέρια τους μοιάζουν πιότερο το χώμα. Όσο πάνε, τα μάτια τους μοιάζουνε πιότερο τον ουρανό άδειασε το κιούπι με το λάδι, λίγη μούργα στον πάτο και ο ψόφιος ποντικός. Άδειασε το κουράγιο της μάνας μαζί με το πύλινο κανάτι και τη στέρνα. Στυφίζουν τα ούλα της ερμιάς από τον παρούτη. Πού λάδι τώρα πια για το καντήλι της Αγία Βαρβάρας. Πού δυόσμος πια να λιβανίσει το μαλαματένιο κόνισμα του διλινού. Πού μια μπουκιά ψωμί για τη βραδιά ζητιάνα να σου παίξει την αστρομαντινάδα της στη Λύρα. Στο πάνου κάστρο του νησιού στοιχιώσαν οι φραγκοσικές και τα σπερδούκλια. Το χώμα ανασκαμένο από το κανονίδι και τους τάφους. Το γκρεμισμένο διοικητήριο χασκιμπαλωμένο με ουρανό. Δεν έχει πια καθόλου τόπο για άλλους νεκρούς. Δεν έχει τόπο η λύπη να σταθεί να πλέξει τα μαλλιά της. Σπίτια καμένα που αγναντεύουν με βγαλμένα μάτια το μαρμαρωμένο πέλαγο και οι σφαίρες σφινωμένες στα τυχιά σαν τα μαχαίρια στα παΐδια του Άγιου που τον δέσανε στο Κυπαρίσι. Όλη τη μέρα οι σκοτωμένοι λιάζουνται ανάσκελα στον ήλιο και μόνο σαβραδιάζει βραδιάζει οι στρατιώτες σέρνονται με την κοιλιά στις καπνισμένες πέτρες. Ψάχνουν με τα ρουθούνια τον αγέρα έξω από το θάνατο. Ψάχνουνε τα παπούτσια του φεγγαριού, μασουλώντας ένα κομμάτι με τζεσόλα. Χτυπάν με τη γροθιά το βράχο, μήπως τρέξει ο κόμπος του νερού. Μα απ' την άλλη μεριά, ο τείχος είναι κούφιος και ξανακούν το χτύπημα με τους πολλούς τους γύρους της οβίδας πέφτοντας στη θάλασσα και ακούν ακόμα μια φορά το σκούξιμο των λαβωμένων μπρο στην πύλη. «Πού να τραβήξεις» σε φωνάζει ο αδερφός σου. Χτισμένη η νύχτα ολόγυρα απ' τους ίσκιους ξένων καραβιών. Κλεισμένοι οι δρόμοι απ' τα ντουβάρια. Μόνο για τα ψηλά είναι ακόμα δρόμος. Κι αυτοί μου τζώνουν τα καράβια και δαγκώνουνε τη γλώσσα τους να ακούσουν τον πόνο τους που δεν έγινε κόκαλο. Απάνω στα μεντένια, οι σκοτωμένοι καπετάνοι ορθοί φρουρούν το κάστρο. Κάτω από τα ρούχα τους λιώνουν τα κρέατά τους. «Έ, hey, αδέρφοι, δεν απόστασες!» Μπουμπούκιασε το βόλι μέσα στην καρδιά σου. Πέντε ζουμπούλια ξεμητήσαν στη μασκάλη του ξερόβραχου. «Ανάσα, ανάσα!» Η Μοσκοβολιά λέει το παραμύθι. Δε θυμάσαι. Δοντιά δοντιά, η λαβοματιά σου λέει τη ζωή. Το χαμομήλι, φυτρωμένο με στη λίγδα του νυχιού σου στο μεγάλο δάχτυλο του ποδαριού, σου λέει την ομορφιά του κόσμου. Πιάνεις το χέρι, είναι δικό σου, νοτισμένο από την αρμύρα. Δικιά σου η θάλασσα. Σαν ξεριζώνεις τρίχα από το κεφάλι της σιωπής, στάζει πικρό το γάλα της σικιάς. Όπου και να σε, ο ουρανός σε βλέπει. Στρίβεις στα δάχτυλά του αποσπερίτης την ψυχή σου σαν τσιγάρο, έτσι να τη φουμάρεις την ψυχή σου ανάσκελα, βρέχοντας το ζερβί σου χέρι μες στην ξαστεριά, και στο δεξί σου κολλημένο το ντουφέκι αραβωνιαστικιά σου να θυμηθείς πως ο ουρανός ποτέ του δε σε ξέχασε όταν θα βγάζεις από τη μέσα τσέπη το παλιό του γράμμα και ξεδιπλώνοντας με δάχτυλα καμένα το φεγγάρι θα διαβάζεις «Λεβεντιά και δόξα». Ύστερα θα ανεβεί το πιο ψηλό καραούλι του νησιού σου και βάζοντας καψούλι το άστρο θα τραβήξεις μια στον αέρα πάνω από τα τυχιά και τα κατάρτια, πάνω από τα βουνά που σκύβουν σαν φαντάρι πληγωμένοι. Έτσι, μόνο και μόνο να χουγιάξεις τα στοιχιά και να τρυπώσουν στην κουβέρτα του ίσκιου. Θα ρίξεις μιαν ίσα στον κόρφο του ουρανού να βρεις το γαλανό σημάδι, σαν να βρίσκεις πάνω από το πουκάμισο τη ρόγα της γυναίκας που αύριο θα βυζένει το παιδί σου, σαν να βρίσκεις ύστερα από χρόνια το χερούλι της εξόπορτας του πατρικού σπιτιού σου. Το σπίτι, ο δρόμος, η φραγκοσικιά, τα φλούδια του ήλιου στην αυλή που τα τσιμπολογάνει οι κότες. Τα ξέρουμε, μας ξέρουνε. Δοχά μου, ανάμεσα στα βάτα, έχει η δεντρογαλιά παρατημένο το κίτρινο που κάμισό της. Δοχά μου είναι η καλύβα του μερμηγκιού και ο πύργος της φίγας με τις πολλές πολεμίστρες. Στην ίδια ελιά το τσόφλι του περσινού τζίτζικα και η φωνή του φετινού τζίτζικα. Στα σκήνα ο ίσκιο σου που σε παίρνει από πίσω σαν σκυλί αμίλητο, πολύ βασανισμένο, πιστό σκυλί. Τα μεσημέρια κάθεται δίπλα στον χωματένιο ύπνο σου μυρίζοντας τις πικροδάφνες. Τα βράδια, που στα πόδια σου, κοιτάζοντας ένα άστρο. Είναι μια σιγαλιά από αχλάδια που αυγατένουν στα σκέλια του καλοκαιριού. Μια νύστα από νερό που όλο χαζεύει μες τις χαρουπιά της ρίζες. Η άνοιξη έχει εφτά ορφανά αποκοιμισμένα στην ποδιά της. Ένα ναητό μισοπεθαμένο στα μάτια της. Και εκεί ψηλά πίσω από το πευκόδασο στεγνώνει το ξοκλήσι του αγιανιού του νηστευτή, σαν άσπρη κουτσουλιά του σπουργητιού, σε ένα πλατή φύλλο μουριάς που την ξεραίνει η κάψα. Ετούτος ο τσοπάνος, τυλιγμένος στην προβιά του, έχει σε κάθε τρίχα του κορμιού του ένα στεγνό ποτάμι. Έχει ένα δάσος βελανιδιές σε κάθε τρύπα της φλογέρας του και το ραβδί του έχει τους ίδιους ρόζους με το κουπί που πρωτοχτύπησε το γαλάζιο του ελίσποντου. Δεν χρειάζεται να θυμηθείς, η φλέβα του πλάτανου έχει το αίμα σου, το ίδιο και το σπερδούκλι του νησιού, κικάπαρη. Το αμήλυτο πηγάδι από βαθιά ανεβάζει στο κατάμεσήμερο μια στρογγυλή φωνή από μαύρο γυαλί κι άσπρο άνεμο». Μια στρογγυλή φωνή σαν τα παλιά πιθάρια, η ίδια η πανάρχαιη η φωνή και ο ουρανός ξεπλένει με λουλάκι τα λιθάρια και τα μάτια μας. Την πάσα νύχτα το φεγγάρι αναποδογυρίζει στα χωράφια τους μεγάλους σκοτωμένους. Ψάχνει τα πρόσωπά τους με άγρια παγωμένα δάχτυλα να βρει το γιο του από την κοψιά του σαγονιού και απ' τα πέτρινα φρύδια. Ψάχνει τις τσέπες τους. Πάντα κάτι θα βρει. Κάτι βρίσκουμε. Ένα φυλαχτό με τίμιο ξύλο. Ένα τσιγάρο στραπατσαρισμένο. Ένα κλειδί. Ένα γράμμα. Ένα ρολόι σταματημένο στις 7. Κουρντίζουμε και πάλι το ρολόι. Περπατάνε οι ώρες. Όταν μεθάβριο λιώσουνε τα ρούχα τους και μείνουνε γυμνοί ανάμεσα στα στρατιωτικά κουμπιά τους, έτσι που μένουν τα κομμάτια του ουρανού ανάμεσα από τα καλοκαιριάτικα άστρα, έτσι που μένει το ποτάμι ανάμεσα στις ροδοδάφνες, έτσι που πάει το μονοπάτι ανάμεσα στις λεμονιές στο έμπα της άνοιξη. τότε μπορεί να βρούμε το όνομά τους και μπορεί να το φωνάξουμε «Αγαπάω». Τότε... Μα πάλι αυτά τα πράγματα είναι λιγάκι σαν πολύ μακρινά. Είναι λιγάκι σαν πολύ κοντινά. Σαν όταν πιάνει στο σκοτάδι ένα χέρι και λες καλησπέρα με την πικρή καλογνωμιά του ξενιτεμένου όταν γυρνάει στο πατρικό του και δεν τον γνωρίζουν μήτε οι δικοί του γιατί αυτός έχει γνωρίσει το θάνατο και έχει γνωρίσει τη ζωή πριν από τη ζωή και πάνω από το θάνατο και τους γνωρίζει. Δεν πικραίνεται. Αύριο λέει κι είναι σίγουρος πως ο δρόμος ο πιο μακρινός είναι ο πιο κοντινός στην καρδιά του Θεού. Και να, την ώρα πια που το φεγγάρι τον φυλάει σημά με κάποια στεναχώρια, τα φύκια, η γλάστρα, το σκαμνί κι οι πέτρινοι ανεμόσκαλα του λένε καλησπέρα. Και τα βουνά, κι οι θάλασσες, κι οι πολιτείες, κι ο ουρανός του λένε καλησπέρα. Και τότε πια, τεινάζοντας τη στάχτη του τσιγάρου του απ' του μπαλκονιού τα κάγκελα, μπορεί να κλάψει από τη σιγουριά του. Μπορεί να κλάψει από τη σιγουριά των δέντρων και των άστρων και των αδελφών του.